Αντιδήμαρχε, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα τουρισμού, θα θέλαμε να μας πείτε ποιες εκδηλώσεις προγραμματίζετε για αυτές τις μέρες. Μια ημερομηνία ορόσημο για το Σεπτέμβριο είναι η 27η Σεπτεμβρίου, Παγκόσμια ημέρα τουρισμού, και ο Δήμος ΚΟΟ έχει αναλάβει πρωτοβουλία να διοργανώσει ένα τριήμερο εκδηλώσεων. Δευτέρα 26 Σεπτεμβρίου θα γίνει η βράβευση τιμητική των επαναλαμβανόμενων επισκεπτών όλου του νησιού στο θεατράκι Καρδάμενας. Θα ξεκινήσουμε νωρίς στις 7 το απόγευμα με τη Φιλαρμονική της Δημοτικής Ενότητας Ηρακλειδών, τοπικό σχήμα και το Λύκειο Ελληνίδων Καρδάμενας, και καλούμε όλους τους επισκέπτες μας που έχουν συμπληρώσει 20 έτη και άνω στο νησί μας να είναι εκεί. Θα είναι τα τιμόμενα πρόσωπα. Την 3η 27 Σεπτεμβρίου θα είναι από τον Εμπορικό Σύλλογο ΚΟ με την υποστήριξη του Δήμου η Λευκή Νύχτα, αυτός ο θεσμός στήριξης της τοπικής αγοράς και οικονομίας. Και την 4η 28 Σεπτεμβρίου θα είναι μια επιστημονική ομιλία σε σχέση με τον Ιπποκράτη, τον τουρισμό και τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού ως μέσα επανατοποθέτησης του τουριστικού μας προϊόντος. Άρα λοιπόν τρεις διαφορετικές εκδηλώσεις που στοχεύουν στο να αναδείξουν την τουριστική ΚΟ και να κεφαλαιοποιήσουμε αυτή τη μεγάλη επιτυχία που σημειώνει το νησί μας. Ότι εκτός από τα ποσοτικά δεδομένα θέλουμε να έχουμε και ποιοτική αύξηση στο νησί μας. Σε ό,τι αφορά την Λευκή Νύχτα, ως αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, θα θέλαμε να μας πείτε αν ετοιμάζετε κάποια happenings όπως τα έχει συνηθίσει η ΚΟΑΚΗ κοινωνία να τα βιώνει το τελευταίο διάστημα. Βεβαίως, κυρία Πολίτου, έτσι ακριβώς. Ετοιμαζόμαστε να γεμίσουμε ξανά την πόλη με events. Ετοιμαζόμαστε να δώσουμε έτσι μια ανάσα διασκέδασης, παράλληλα να στηρίξουμε την τοπική αγορά. Και νομίζω ότι θα έχει μεγάλη επιτυχία όπως και όλα τα προηγούμενα χρόνια. Το White Night λοιπόν επιστρέφει στην πόλη της ΚΟ μετά από 2 χρόνια πανδημία, σε συνεργασία του Εμπορικού Συλλόγου και του Δήμου της ΚΟ, ο οποίος έχει σταθεί δίπλα μας με πολλές δράσεις. Έχει συντονιστεί άριστα όσον αφορά, θα σας τα πει αναλυτικά και αντιδήμαρχος σε λίγο. Νομίζω ότι η εκδήλωση έρχεται να δώσει μια τόνωση στην τοπική αγορά που το έχει μεγάλη ανάγκη και πρέπει να τη στηρίξουμε όλοι, και είμαι σίγουρος ότι θα τη στηρίξουμε όλοι. Σε ό,τι αφορά τα δρόμενα τα οποία θα γίνουν για το White Night αλλά και για το κλείσιμο ίσως κάποιων δρόμων, να μας πείτε κάποια στοιχεία. Το πρωταρχικό ρόλο τον έχει η Τροχέα μαζί με τη Δημοτική Αστυνομία. Από τις 6 το απόγευμα θα είναι κλειστοί οι δρόμοι, έτσι ώστε οι καταναλωτές, οι επισκέπτες μας να κυκλοφορούν άνετα και με ασφάλεια. Από τις 6 το απόγευμα θα είναι οι εμπορικοί μας δρόμοι στη διάθεση του κοινού για να κυκλοφορήσουν. Τα λεωφορεία της ΚΕΚ Παπιάς, ο αντιδήμαρχος και πρόεδρος της επιχείρησης, ο Γιάννης Οκαλούδης, έχει εγκρίνει την δωρεάν μετακίνηση στα προγραμματισμένα, στα τακτικά δρομολόγια που υπάρχουν σε όλες τις διαδρομές να είναι δωρεάν, έτσι ώστε να διευκολυνθούν οι καταναλωτές να μετακινηθούν. Έχουμε αποστείλει επιστολές, κάλεσμα στα τουριστικά γραφεία, στα ξενοδοχεία, για να ενημερωθούν όλοι οι τουρίστες του νησιού μας ότι τα εμπορικά μας καταστήματα θα έχουν προσφορές. Η φιλαρμονική μας θα είναι εδώ για να κάνει τη μουσική παρέλαση. Έχουμε απευθύνει κάλεσμα και στους πολιτιστικούς συλλόγους και στις μουσικές σχολές και στις σχολές χορού, αν θέλουν να λάβουν μέρος με δρόμενα τα οποία θα είναι υποτύπου παρέλασης, όχι στατικά, υποτύπου παρέλασης. Γιατί το κάθε εμπορικό κατάστημα, όπως έχουμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια, θα έχει και το δικό του event. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε ως εμπορικός σύλλογος να δώσετε για την Παγκόσμια ημέρα τουρισμού αλλά και για το White Night? Στηρίζουμε, διασκεδάζουμε, ψωνίζουμε. Στηρίζουμε την τοπική αγορά, διασκεδάζουμε μέσα στις πλατείες και φυσικά στηρίζουμε ψωνίζοντας, γιατί η τοπική αγορά έχει την ανάγκη αυτήνα και όλα είναι αλυσίδα. Όταν δουλεύει η τοπική αγορά, δουλεύουν και όλα τα άλλα, και όταν δουλεύουν όλα τα άλλα, δουλεύει και η τοπική αγορά. Νομίζω είναι το πιο ξεκάθαρο μήνυμα που μπορεί να δώσει ο Εμπορικός Σύλλογος σε συνεργασία με το Δήμο της ΚΟ σε αυτό το White Night και σε αυτό το White Night. Και καλώ όλους τους επιχειρηματίες αλλά και όλο τον κόσμο να το στηρίξει και να το αγκαλιάσει. Αντιδήμαρχε, το μήνυμά σας. Κάθε μέρα και ειδικά εκείνη τη μέρα στηρίζουμε την τοπική αγορά. Είναι δικοί μας άνθρωποι, είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις οικογενειακές του τόπου μας. Δεν έχουμε να ζηλέψουμε σε τίποτα από τις υπόλοιπες αγορές. Έχουμε μεγάλη ποικιλία στα προϊόντα, ποιοτικά προϊόντα, καλές τιμές. Οπότε αξίζει να τους στηρίξουμε, γιατί όλοι μαζί μπορούμε να έχουμε αυτό που θέλουμε σε μια κοινωνία. Την κοινωνική συνοχή και την τοπική ανάπτυξη.